Μακαριότατε, εμείς με τη σειρά μας, η Ορχήστρα Κανών, ήρθαμε σήμερα εδώ να καλαντήσουμε. Είναι πολύ μεγάλη χαρά. Η ορχήστρα όσο πάει και μεγαλώνει. Χαρά μας είναι που έχουμε, όπως έχω ξαναπεί, μουσικούς και καθηγητές οι οποίοι έχουν σπουδάσει μουσική και δεν είναι εμπειροτέχνες. Έχουμε τον Παναγιώτη τον Λάλεζα που είναι στο δυναμικό της σχολής ως καθηγητής και θα σας πούμε και εμείς 2 κάλαντα και θα σας παίξουμε και 2 τραγούδια που θα σας αρέσουν. Ξεκινάμε με τα κάλαντα της Τράκης.